Hey guys, σήμερα θα παίξουμε Cobbleverse. Για όσοι δεν το ξέρετε, είναι ένα mod στο Minecraft που σε αφήνει να έχεις Pokemon. Αρχικά, πριν ξεκινήσω να σας εξηγώ τι είναι, θα δούμε ποιον θα επιλέξω. Λέω να επιλέξω η Bulbasaur ή Charmander. Θα επιλέξω Charmander, γιατί μου αρέσουν τα Pokemon της φωτιάς. Αν είστε και εσείς team φωτιά, κάντε ένα subscribe. Ναι. Το Cobbleverse είναι ένα mod που το βάζω στο Minecraft και το οποίο σε αφήνει να βάλεις, να έχεις Pokemon. Δηλαδή, μπορείς να κάνεις μάχες με άλλα Pokemon και να μαζεύεις τα δικά σου Pokemon. Ας πούμε, εγώ τώρα πήρα για αρχικό το Charmander που είναι level 5 και έπρεπε να τον ανεβάσω level. Επίσης υπάρχουν κάτι γυμναστήρια που πρέπει να πάω και να νικήσω κάτι μποσάκια ώστε να πάρω κάτι badges, ας πούμε του νερού, της φωτιάς και άλλα. Λοιπόν, εγώ αρχικά θα πάρω λίγο ξύλο γιατί είναι Minecraft και πάντα πρέπει να παίρνεις στο Minecraft ξύλο. Επίσης θα πρέπει να βρω κάποιο Pokemon που να είναι κάτω από 5 level για να το πολεμήσουμε και να ας πούμε αυτό εδώ πόσο level είναι. Αυτό δεν είναι 2 level, ας πούμε. Μπορούμε να το πολεμήσουμε. Όχι, ναι. Και τώρα θα το πολεμήσουμε. Έτσι να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, του κόψαμε πολύ damage. Τώρα πατάμε πάλι R. Αυτό δεν μας νοιάζουμε. Και λέω να κάνω scratch. Και το νικήσαμε. Τώρα πήρε XP ο Charmander και κάποια στιγμή θα ανέβει level. Έλα πίσω Charmander. Τώρα πρέπει να βρούμε το πρώτο γυμναστήριο. Επίσης να κάνω λίγο ξύλο, γιατί πάντα χρειάζεται το ξύλο. Και πρέπει τώρα να βρούμε το πρώτο γυμναστήριο, το οποίο που είναι, πραγματικά δεν γνωρίζω που είναι, αλλά κάπου προς τα εκεί λέει τώρα. Όχι, προς τα εδώ είναι. Ναι, προς τα εδώ. Και τώρα θα πρέπει να πάω στο γυμναστήριο. Βασικά πρώτα θα πρέπει να ανεβάσουμε λίγο level το Charmander, οπότε πρέπει να βρούμε ένα Pokemon. Αυτό πόσο level είναι? 11. Όχι, δεν θα μπορούσαμε να το νικήσουμε. Βασικά εγώ λέω να το δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσω να κάνω battle αυτό. Λοιπόν, βάζω Ember, τέτοια δηλαδή. Αχ, μας έκοψε ήδη πάρα πολύ damage, λοιπόν πρέπει να πάλι Ember. Έλα. Πάμε Charmander. Το έχουμε αφήσει στο μισό. Δεν μας βάρισε, καλό είναι αυτό. Έλα Charmander, πάμε. Άλλο ένα χτύπημα είναι. Θα το προλάβουμε? Όχι! Δεν μας σκότωσε. Έλα. Ναι! Πάμε λίγο, μπράβο ρε Charmander. Αυτό είναι το πρώτο δύσκολο fight που είχαμε, καθώς ήταν 6 level παραπάνω από εμάς. Και τώρα ο Charmander πήγε από 5 level 9. Οπότε είμαστε πολύ καλά. Λοιπόν, υπάρχει και ένας χάρτης εδώ πέρα που νομίζω πως θα μας βοηθήσει να βρούμε το τέτοιο. Πώς το λένε? Το γυμναστήριο αυτό. Τι είναι αυτό? Οπα. Έχει Emerald μέσα. Ναι, και λοιπόν θα βάλω εδώ πέρα αυτό εδώ.
γιατί θέλω να βλέπω που πηγαίνω. Νομίζω κάπου μπροστά εδώ είναι. Αυτό δεν μπορούμε να το πολεμήσουμε, είναι level 20. Αυτό όμως, ένας τυπάς. Λοιπόν, εγώ λέω να προσπαθήσουμε να τον πολεμήσουμε. Όχι, δεν έχουμε καθόλου health στο Charmander, οπότε είναι δύσκολο. Πού είναι ο Charmander, νάτος. Όχι, χάσαμε. Πρέπει να πάμε στο γυμναστήριο τώρα για να γεμίσουμε health τον Charmander. Το θέμα είναι προς τα πού είναι το γυμναστήριο. Ένα λεπτό, πρέπει να δω λίγο τα coordinates. East, North, να το. Άρα πάμε προς τα εκεί. Όχι. North είναι προς τα εκεί. Προς τα εκεί είναι το South. Άρα προς τα εκεί θέλουμε εμείς να πάμε. Τώρα απλά θα πρέπει και βασικά θα είναι πάρα πολύ δυνατό το Pokemon. Θα πρέπει να πολεμήσουμε, οπότε εμείς αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε και άλλο ένα Pokemon. Οκ, από ό,τι κατάλαβα είναι λίγο δύσκολος αυτός ο χάρτης να καταλάβουμε που πάμε, καθώς είμαστε πάρα πολύ μακριά, οπότε θα κάτσω λίγο και θα προσπαθήσω να φτάσω στο γυμναστήριο, γιατί χωρίς, αν πάμε στο γυμναστήριο θα βρούμε ένα πράγμα που θα χιλάρει το Charmander μας. Καθώς τώρα δεν μπορούμε να το βγάλουμε ούτε να κάνουμε κάποια μάχη, γιατί έχει πεθάνει. Οπότε θα πρέπει να πάω στο γυμναστήριο. Από ό,τι κατάλαβα φτάνουμε. Ρε, αυτός ο καρχαρίας γιατί με κυνηγάει τώρα? Ρε, δεν του έχω κάνει κάτι. Ρε, γιατί με κυνηγάει αυτός, ρε? Ρε, με βαράει, ρε. Θα με σκοτώσει, ρε. Ρε, δεν του έχω κάνει τίποτα. Γιατί με κυνηγάει? Σταμάτα, φύγε, ρε. Φύγε. Άσε με. Κάτσε να πάρω τώρα τη βάρκα μου. Ελπίζω να μ' αφήσει. Ρε, γιατί δεν μ' αφήνει? Ρε, τι με βαράει, ρε? Ρε, δεν του έχω κάνει κάτι. Γιατί με βαράει? Πω, έτσι στο άκυρο. Δεν μπορώ για να το βαρέσω. Τι γίνεται, μπρο, γιατί με βαράει? Ενώ δεν του έχω κάνει κάτι. Λοιπόν, νομίζω καλά πάω από εδώ πέρα. Περίεργος αυτός ο καρχαρίας. Αλλά ναι, πάντως από εδώ πέρα πιστεύω. Τι άλλο με βαράει πάλι? Γιατί με βαράει, ας πούμε, αυτό? Δεν του έχω κάνει κάτι. Ρε, δεν έκανα κάτι, γιατί με βαράνε όλα τα Pokemon? Ρε, τι κόλλη με έχουν φάει μαζί μου, ενώ δεν τους έχω κάνει τίποτα. Λοιπόν, αν συνεχίσω από εδώ πέρα ευθεία, πιστεύω βγαίνω καλά. Και άρα πρέπει να πάω εδώ ευθεία. Οκ, μια χαρά. Επιτέλους, μετά από μια αιωνιότητα, καταφέραμε και βρήκαμε το γυμναστήριο. Δεν το πιστεύω. Ήταν πάρα πολύ μακριά. Και επειδή είναι ξαναδιαβάσει τέτοιο χάρτη, με δυσκόλεψε λίγο. Λοιπόν, θα πρέπει να νικήσουμε αυτό τον τυπά, αλλά δεν μπορούμε ακόμη. Γιατί... ναι, όχι ακόμη.
Εγώ ήθελα απλά να βάλω εδώ πέρα το Pokemon και τώρα αν δείτε είναι μια χαρά. Μπορούμε να το πάρουμε. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να πάμε να πολεμήσουμε άλλα Pokemon, ας πούμε αυτό θα το πολεμήσουμε. Αυτό. Μια χαρά, έλα. Αυτό εδώ τι κάνει. Α, το βαράκι αυτό, μια χαρά. Λοιπόν, θα πρέπει να βρούμε και ένα του νερού, για να πω την αλήθεια. Αλλά θέλω να βρω ένα Psyduck, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το Pokemon. Πείτε μου αν θέλετε στα επόμενα επεισόδια να βρούμε κανένα Pikachu ή κάτι άλλο ωραίο. Ή ποιο Pokemon θέλετε εσείς να πιάσω. Λοιπόν, ας πολεμήσουμε με αυτό. Όχι, πάρα πολύ level. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ level. Η αρχή είναι full δύσκολη, καθώς όλα είναι πάρα πολύ μεγάλο level. Αυτό θα μπορούσαμε. Αυτό εδώ θέλω να το πιάσω. Καθώς είναι της νύχτας και είναι πάρα πολύ δυνατό. Θα ξεκινήσω με ένα scratch για να μην του κόψω πάρα πολύ damage. Όχι, μην πεθάνεις ρε. Άλλο ένα scratch. Όχι. Άλλο ένα scratch. Μετά θα ρίξουμε την Pokéball. Έλα. Και βασικά θα ρίξω και ένα Ember. Μια φωτιά μία. Δεν το καταφέραμε. Άρα θα προσπαθήσω τώρα να το πιάσω. Έλα. Ναι! Το πρώτο Pokemon που πιάσαμε. Πάμε λίγο. Να δείτε το. Είναι αυτό εδώ. Μπορεί να φαίνεται ότι δεν είναι πολύ καλό, αλλά όταν εξελιχθεί είναι πολύ δυνατό αυτό το Pokemon. Πάμε τώρα όμως να χιλάρουμε το Charmander μας. Και να πολεμήσουμε αυτόν και την τυπά που είναι εκεί έξω. Εν μεταξύ μπορεί να κολλάει λίγο, γιατί παίζω από laptop και δεν είναι πάρα πολύ δυνατό το laptop μου. Αλλά κάποια στιγμή θα πάρω κανένα PC. Έλα. Μπράβο ρε Charmander. Άλλη μία είναι. Το έχουμε άνετα. Και το σκοτώσαμε, άλλο ένα του μένει. Αυτό είναι και τυπά. Εντάξει, level 9 είναι σαν το Charmander. Αλλά είναι και αυτό της φωτιάς, οπότε δεν μπορούμε να νικήσουμε φωτιά με φωτιά. Οπότε θα φέρουμε το άλλο Pokemon μας για να το νικήσουμε πολύ πιο εύκολα. Πείτε εδώ. Αρχικά θα κόψουμε πολύ damage. Και μετά θα δούμε τι κάνει αυτό, γιατί νομίζω πως το κυνίζει. Ξαναχύλαρε. Ξαναχύλαρε. Ναι, νομίζω αυτό το κυνίζει. Κάποιο από αυτά τώρα το κυνίζει, νομίζω, το άλλο Pokemon. Λοιπόν, θα βάλω και τώρα αυτό. Αυτό κυνίζει. Όχι, του μείωσε τη δύναμη. Αυτό. Οκ, κατάλαβα τι κάνει. Και μια χαρά, το νικήσαμε. Άρα πήρε αυτό το Pokemon, πήρε πολύ τέτοιο όπως και ο Charmander, πολύ XP. Θα τους βάλουμε εδώ πέρα για να χυλάρουνε. Και θα κοιτάξω λίγο. Πού είναι? Αν κάνει κανένα level up. Με αυτό το κοιτάμε, ναι. Καλά θυμάμαι. Όχι. Δεν κάνει ακόμη level up.
Αλλά στο Charmander υπάρχει, όταν κάνει level up, ο Charmander θα έχει μια πολύ δυνατή κίνηση. Θα πρέπει να του βάλω. Και Pokemon του ηλεκτρισμού είναι αυτό. Που είναι πολύ καλό. Αλλά δεν ξέρω να πάρω αυτό το κίτρινο. Ή να πάρω Pikachu. Νομίζω Pikachu. Ναι, αν είναι θα πάρω Pikachu. Αλλά γράψτε μου και εσείς κάτω στα σχόλια. Λοιπόν. Κατευθείαν το ρίξα. Πολύ εύκολο. Λοιπόν. Ας προσπαθήσω να παίξω fight και με αυτό. Κι ας είναι level 20. Μπορεί κάτι να κάνει. Ακόμη πάρα πολύ λίγο damage. Αυτό ίσως. Όχι, δεν έκανε κάτι. Τώρα δοκιμάζω τις κινήσεις για να δω ποιο είναι πιο δυνατό. Νομίζω αυτό δεν είναι το πιο δυνατό της χλύπη. Πέθανε. Θα βγάλω τον Charmander. Λίγο δύσκολο να νικήσω Charmander γιατί το άλλο Pokemon είναι level 20. Οπότε είναι πολύ πιο δυνατό. Πείτε μου επίσης στα κάτω σχόλια αν θέλετε να συνεχίσουμε αυτή τη σειρά. Καθώς μου φαίνεται πολύ ωραία. Αχ, δεν τα καταφέρω. Δεν πειράζει. Ας πάω να χυλάρω τα Pokemon και να πάω να βρω άλλο ένα Pokemon. Ή να τα ανεβάσω level. Καθώς μόνο έτσι θα τον νικήσουμε αυτόν. Εσύ θες να παίξουμε ξύλο. Έλα. Ναι, με αυτόν τον έχω ήδη νικήσει, οπότε πρέπει να βρω έναν Psyduck. Ο Psyduck είναι από τα καλύτερα Pokemon του νερού. Είναι πάρα πολύ δυνατός. Αλλά δεν μπορώ να τον βρω. Ναι, είναι λίγο σπάνιο. Λοιπόν, θα ψάξω για λίγο άμα είναι. Εντάξει, όσο ερχόμουν εδώ πέρα, μου επιτέθηκε ένας καρχαρίας, δεν ξέρω γιατί, όσο ήμουν με τη βάρκα. Πολύ περίεργο. Ναι, βρήκαμε Psyduck. Πόσο level είναι? 11 level, άρα θα μπορέσουμε να τον πολεμήσουμε. Λοιπόν, θα βγάλω το Charmander, επειδή είναι της φωτιάς και δεν θα του κάνει πολύ, δεν θα του κόψει πολύ damage. Ώστε να μπορέσω να τον πιάσω πιο εύκολα. Πάμε Charmander. Λίγο ακόμη θέλω. Άλλο ένα. Άλλο ένα χτύπημα, Charmander, άλλο ένα χτύπημα. Βασικά άλλο ένα. Ωραία. Λίγα ο Charmander θα πεθάνει. Όχι. Εντάξει, καλά είναι. Μόνο να μην πεθάνει αυτός θέλω, οπότε τον κάνω τώρα κάτσε. Τον πιάσω. Και... Έλα. Αν κάνουμε 2 στα 2 θα είμαι πάρα πολύ τυχερός. Έλα. Τον πιάσουμε. Έλα, ναι! Πιάσαμε και Psyduck. Πάμε λίγο. Και τώρα έχουμε πολύ δυνατά Pokemon. Έχουμε Charmander, Nickit και Psyduck. Τώρα λογικά θα ξαναβάλω Charmander. Ναι, θα ξαναβάλω με Charmander για αυτό το Pokemon. Γιατί είναι της γης, οπότε η φωτιά του κάνει πολύ κακό. Ξανά φωτιά. Ανυπομονώ να πάει 18 level ο Charmander για να ξεκλειδώσουμε ένα νέο ability. Πολύ δυνατό αυτό και το ability. Θα ξεκλειδώσουμε.
Έλα. Έλα, Τσάρμαντερ. Ένα σκράτς είναι, Τσάρμαντερ. Μην πεθάνεις τώρα. Πάμε λίγο. Μπράβο, ρε Τσάρμαντερ. Πήγες level 13, πήγες level 13. Τώρα πρέπει να ανεβάσουμε και το Psyduck. Γιατί είναι μόνο level 11. Αυτός εδώ θα πολεμήσουμε τον μποξάκι. Λογικά αυτό κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο. Αλλά αυτός εκεί έχει πέτρες. Οπότε θα πρέπει και εμείς να μπούμε σε μια σπηλιά για να βρούμε μια πέτρα. Να βρούμε ένα Pokemon που να έχει να κάνει με πέτρα. Όχι αυτό. Σπηλιά είναι, όχι, δεν είναι σπηλιά. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε μια σπηλιά άμα είναι. Και βασικά και άλλα Pokemon να πολεμήσουμε. Ο Psyduck κυρίως να πολεμήσει. Λοιπόν, Psyduck. Όχι, αυτό δεν είναι για σένα, Charmander. Το Water Gun είναι πάρα πολύ δυνατό. Α, δεν του κάνει πάρα πολύ. Δύσκολα είμαστε. Αυτό εδώ νομίζω το κάνει paralyzed. Ναι, αυτό είναι πολύ δυνατό. Νομίζω πρέπει να αλλάξω λίγο τα abilities του Psyduck. Γιατί υπάρχουν και κάτι πολύ πιο δυνατά από αυτά που έχει τώρα. Νομίζω το Bubble είναι πάρα πολύ δυνατό. Α, όχι, τελικά δεν είναι. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε και αυτό. Το οποίο δεν είναι πάρα πολύ δυνατό, ok. Άμα είναι πρέπει λίγο να το αλλάξω τα abilities. Να το Psyduck. Αυτό εδώ θέλω. Να, γι' αυτό εδώ λέω. Α, όχι. Το Tail Whip είναι πάρα πολύ δυνατό. Θυμάμαι, ναι. Και όχι το Bubble. Νομίζω το Water Sport είναι πάρα πολύ δυνατό. Μια χαρά. Μπράβο, ρε Psyduck. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε Pokemon. Αυτό εδώ, ας πούμε. Για να πολεμήσει Psyduck. Λοιπόν, αυτό εδώ θα το βάλουμε. Πού είναι ο Psyduck? Πού πήγε? Ανάτος. Δεν έκανε πάρα πολλά η ουρά του, οπότε θα κάνουμε και αυτό. Αυτό θα είναι το τελευταίο fight για σήμερα και μετά θα κλείσω το βίντεο. Έλα, μη μας απογοητεύσεις, Psyduck. Αυτό είναι για φωτιά, για Pokemon φωτιάς, οπότε όχι, δεν είναι καλό αυτό. Το Water Gun είναι το καλό. Για μακριά είναι βασικά το Water Gun. Άλλο ένα Water Gun. Και νομίζω ότι θα το νικήσουμε. Όχι! Είναι το Psyduck. Έλα ρε Psyduck τώρα. Αλλά επειδή θέλω να ανεβάσω τον Charmander. Πόσο damage του κόψε το Charmander. Αυτό το Pokemon. Τι Pokemon είναι? Laser, ok, εντάξει. Πάμε ρε Charmander. Έλα. Και τον νικήσαμε. Μια χαρά. Έλα εδώ Charmander εσύ μέσα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Πείτε μου σχόλια τι άλλο Pokemon θέλετε να πιάσω. Και αν θέλετε να συνεχίσουμε αυτή τη σειρά. Και αν σας άρεσε. Bye.